Του. Τώρα με τον Βιράρδη να ξανασκοράρει. Ο Βιράρδη πέτυχε 5 πόντους. Είναι η τρίτη αναμέτρηση που κερδίζει η ΑΕΚ. Θα λέγα εγώ ότι απλά πέρασε ο Νάσος ο Κυριάκου να δώσει κάποιες ανάσες
στον Απόλλωνα. Θα τον ελευθερώσει ουσιαστικά από το να έχει να αναλάβει και την οργάνωση του παιχνιδιού. Ίσως να χρειαζόταν από το πρώτο ημίχρονο να πάρει κάποιες ανάσεις με αυτόν τον τρόπο ο ηγέτης της ομάδας του Απόλλωνα. Στο μεταξύ ο Πέτουέι πέτυχε το πρώτο του καλάθι στο δεύτερο ημίχρονο. Ωραία πάσα το Απόλλωνα τώρα στον Μακρέι. Περίεργο και να φαίνεται 9 στις 9 βολές για τον Απόλλωνα. Ναι, ακριβώς αυτό. Στα 8 δευτερόλεπτα δίνει στον Μπέρκερ. Μπάρκερ εκεί με τον Νάσιο τον Κυριάκου. Ο Μπάρκερ γυρνά, ωραία, καλή άμυνα εκεί όμως και κλέψιμο από τον Κυριάκου. Thank you.
Thank you.
rebound από τον Μπράουζελ. Κυριάκου. Πέτουεϊ με τον Τέρνερ πάνω του και τώρα Κυριάκου ξανά στα 11 δευτερόλεπτα. Κυριάκου με μια ωραία σταυρωτή κοφτή τρίπλα στον Μακόι. Λίγο από τον Κυπριακό πρωτάθλημα, θα στο NBA. Για τον Κάρι. Chicago Bulls του 96. Μεγάλο πρόβλημα για τον Απόλλωνα. 72-34 είναι το σκορ. Ο Appleby επιχειρεί ένα σούτ, το jump στο πάρουν. Οι φιλοξενούμενοι θα είναι ένα μεγάλο βήμα απρόκριση του Αποέλ. Για να δούμε αν θα έχουμε και επανάληψη των φετινών. 4 δευτερόλεπτα να εξαντλήσει την επίθεση της ΙΑΕΚ. Δεν πολλαπλασιάστηκαν, έτσι η ΙΑΕΚ έπαιξε τα γρήγορα και πέτυχε το καλάθι. Την ουσία ουσιαστικά. 84-47 το σκορ. Κυριάκου, Petway χαμηλά. Αυτός πετυχαίνει το καλάθι. 100 πόντους. Ο Λιος Γαβριλ ζητά να παίξουν οι παίκτες του. Γεωργίου Γιάννη. Ωστόσο, η απουσία τόσο καιρό αρκετών παιχτών δεν βοήθησε καθόλου στο πρώτο ημίχρονο, αφού τους βλέπουμε να ψάχνονται ακόμη μέσα στο γήπεδο, έτσι. Σαφώς, ναι. Αλλιώς είναι να κάνεις προπονήσεις συνεχώς με κάποιους παίχτες και αλλιώς να παίζεις πολλά παιχνίδια. Στην εκεί πρώτα προσφέρεται. Ως γκολ για το σκριν. Κυριάκου ξανά με την μπάλα τώρα μπροστά του ο Μασάμπα. Εδώ ωραία πάσα, επιλέγει να δώσει στον Μακρέι. Thank you.
Απόλλωνα και δεν έχει ισοϊψή του αντίπαλο Μπρέζετς για να μπορούσε να αποτύχει.